Γιο, λέω, ξεκινάει ένα καινούριο, κάντε like, γιατί ξεκινάει ένα καινούριο βίντεο. Σας παρακαλώ, κάντε like, γιο. Σήμερα κάναμε ένα τραγουδάκι μόνοι μας. Είναι πολύ αστείο, ξέρω. Έχουμε φτάσει στα όρια μας για να πάρουμε έστω 5 like, να κάνουμε βλαμμένα τραγούδια. Και θα το αρχίσουμε και θα λέμε πάμε να φάμε μια τουλούμπα, να κάνουμε μια τούμπα και κολοτούμπα. Γιο, πάμε να πάρουμε τηλέφωνο και να είναι μια κατσαρίδα με μαγιό. Γιόλο, κατσαρίδα με ένα γκόλο. Γιο, κατσαρίδα με μαγιό. Ένα βόδι περπατάει με ένα χταπόδι και του λέει όχ, μου σπάσε το πόδι. Γιο. Αυτό ήταν το τραγουδάκι. Κάντε like, σας παρακαλώ. Έστω 5 να πάρει. Σας παρακαλούμε, κάντε μας like. Γιο, σας παρακαλώ, κάντε like εδώ, γιατί με λένε Γιάννη και αυτόν το λένε Αντωνίο. Γιο. Γεια σας φίλοι μου.